εργατιδά μας. Πάμε να καλωσορίσουμε στην παρέα μας, γιατί θα μας μιλήσει για τη συνήθεια και για την ψυχολογία της συνήθειας. Ωραία θεματική, ιδιαίτερη θέλω να πω, δηλαδή πολύ εξειδικευμένη, να μας μιλήσει για αυτή τη θεματική ψυχολογία της συνήθειας η ψυχολόγος μας, η Ντέμι Ρούσα. Ντέμι μου, καλησπέρα. Σήμερα λίγο νωρίτερα σε έχουμε κοντά μας. Είμαι πάντα πανέτοιμη για οποιαδήποτε ώρα. Καλησπέρα. Γι' αυτό σ' αγαπάμε, είσαι τέλεια. Λοιπόν, είστε φανταστικές κυρίες σήμερα. Νομίζω έχουμε μπει full στο γιορτινό το κλίμα. Ναι. Φαίνεται και στο outfit, φαίνεται και στο μακιγιάζ, φαίνεται και σε όλα σιγά σιγά. Αρχίζουμε να βάζουμε τα κόκκινα τα κραγιόν, το πιο έτσι, τα ρουχαλάκια μας. Και αυτό βέβαια τώρα που λέω εγώ, ότι τα ρουχαλάκια, τα κόκκινα τα κραγιόν, και αυτά μπαίνουν στη ψυχολογία της συνήθειας. Γιατί όλα ξεκινούν από 2 λεπτά. Όλα ξεκινούν από 2 λεπτά. Μ' αρέσει και αυτό. έρχεται ο Γενάρης. Ναι, τώρα που έρχεται ο Γενάρης και θα βάλουμε όλοι τους στόχους της χρονιάς, έτσι δεν είναι? Έτσι. Και θα πούμε τι θέλουμε να κάνουμε την επόμενη χρονιά και όλα αυτά. Το πιθανότερο είναι να φτάσει το 2026, να μπει το 2027 και να μην τα έχουμε κάνει. Και να ρωτήσει και να μην... Γιατί? Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό, ναι. Αυτό συζητάμε λοιπόν σήμερα, τη συνήθεια λοιπόν, τη ψυχολογική συνήθεια και ότι όλα ξεκινούν από 2 λεπτά. Και πάμε να τα πούμε γρήγορα μεν, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ όλοι να μπουν και να τα ξαναδούν και να τα ξαναδούν αρκετές φορές, γιατί και αυτό είναι στο κομμάτι της συνήθειας. Δες τα ξανά μέχρι να πάρεις την πληροφορία καλά μέσα σου. Λοιπόν, η δύναμη του μικρού ξεκινήματος. Ο εγκέφαλος το αγαπά το λίγο. Το αγαπά πάρα πολύ το λίγο. Δηλαδή, οι άνθρωποι πελαγώνουν. Βλέπεις πελαγωνίοι τα παρατάνε, γιατί ξεκινούν πάρα πολύ φιλόδοξα. Δηλαδή λένε, θα χάσω 25 κιλά τον επόμενο μήνα. Λένε κάτι τέτοια. Λέμε, θα βάλω και εμένα μέσα, γιατί θα με βγάλω έξω. Ο εγκέφαλος όμως αγαπά την ευκολία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάνεις μία μικρή δόση 2 λεπτών κάθε μέρα. Ή σε κάθε προσπάθεια. Αυτό δεν προκαλεί καθόλου αντίσταση τον εγκέφαλο. Δηλαδή ο εγκέφαλος, όπ, βερφίλε, τι κάνεις εδώ πέρα? Και να πει άστο και να το σαμποτάρει. Λες, θέλω να περπατήσω 1 ώρα. Μην περπατήσεις 1 ώρα. Περπάτα 5 λεπτά. Ξεκίνα από πολύ μικρά βηματάκια. Όσο και αν σου φαίνεται περίεργο, αυτό θα λειτουργήσει τόσο καλά μέσα σου, τόσο αποτελεσματικά, που δεν θα το περιμένεις. Το νούμερο 2. Η συνήθεια, που είναι πάρα πολύ δυνατή, από τα δυνατότερα πράγματα στον κόσμο, θα την έβαζα κοντά στην αγάπη, ναι, χτίζεται με συνέπεια. Ναι, γιατί είναι απίστευτο το πώς αλλάζουμε, το πώς να αλλάξει μια συνήθεια. Είναι αυτό που λέμε ότι ο γάιδαρος δεν μπορεί να αλλάξει περπατησιά. Σωστά. Έτσι. Δεν είναι, υπάρχει κάποιος λόγος που το λέει αυτό ο λαός μας. Η συνήθεια λοιπόν χτίζεται με συνέπεια. Όχι με διάρκεια, δηλαδή πηγαίνω πέρα δόθε ή κάνω κάτι επαναλαμβανόμενα, συγγνώμη, κάθε μέρα. Χτίζεται με τη συνέπεια, δηλαδή να το κάνω κάθε μέρα, να το κάνεις κάθε μέρα. Δημιουργεί αυτό που λέμε ο εγκέφαλος στα μονοπάτια. Οπότε όσο πιο συχνά περνάς από αυτά τα μονοπάτια, τόσο πιο εύκολα γίνονται αυτά τα μονοπάτια. Είτε αυτό είναι το μονοπάτι της διατροφής, της φροντίδας σου, είτε αυτό είναι το μονοπάτι της γνώσης, της μάθησης, της γυμναστικής. Ο καθένας έχει το δικό του μονοπάτι τι θέλει να κάνει. Μπορεί να είναι του στόχου του προσωπικού. Κάποιοι λέει θέλω να βγάλω λεφτά. Πολύ ωραία, δεν μπορεί να έχεις αύριο 1 εκατομμύριο ευρώ. Εκτός να κερδίσεις το τζόκερ. Που το ευχόμαστε σε όλους. Πρέπει να περπατάμε πάνω σε αυτό το μονοπάτι που μας οδηγεί στο να βρεθούν αυτά τα χρήματα, να τα βγάλεις, να τα κερδίσεις, να τα αποταμιεύσεις, το οτιδήποτε ο καθένας. Οπότε λοιπόν, συνέπεια. Το 3, μικρές νίκες. Αυτές οι μικρές νίκες, παιδιά, είναι τεράστια όθηση. Τεράστια, γιατί ολοκληρώνεις μία προσπάθεια και αυτόματα έχει την ντοπαμίνη, που είναι καταπληκτική ουσία στον εγκέφαλο, έτσι. Έχει την ντοπαμίνη λοιπόν και σου δίνει να αυξήσει μια όθηση και λες πω τι ωραία που νιώθω τώρα. Αυτό λοιπόν, αυτός ο κύκλος της επανάληψης, του κάνω κάτι και δημιουργείται ένα καλό συναίσθημα, το μυαλό σου λέει θέλω να το ξανακάνεις, θέλω να το συνεχίσεις. Επομένως είναι σημαντικές αυτές οι μικρές νίκες της ντοπαμίνης, το να νιώθεις καλά με κάτι που έκανες. Δηλαδή, δίπλωσες ένα ρούχο, βλέπεις κάποιον και λέει το σπίτι μου είναι αμάζευτο 3 μήνες. Διπλώνεις ένα ρούχο. Το δίπλωσα. Δεν ήταν τόσο δύσκολο.
Ή κάποιος δεν πίνει νερό. Βάζω τον εαυτό μου μέσα. Πίνεις λίγο νερό, λες μπράβο. Και άλλα τέτοια μικρά. Σωστά. Το τέταρτο, κοίτα, τώρα εδώ πέρα έχει πολύ πλάκα. Το τέταρτο, γιατί ίσως να είναι το πιο δυνατό από όλα. Είναι αυτό που λέμε το identity-based habit, δηλαδή κάνε σαν να είσαι. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, Ανδριανή, αυτό με τη Φένια στα χρόνια εδώ πέρα της εκπομπής, ότι το κάνε σαν να είσαι, αν εσύ συμπεριφέρεσαι σαν, να βάλω πλούσιος, αν εσύ συμπεριφέρεσαι σαν φοβερή αυτοπεποίθηση, νιώθεις καλά με σένα, σου αρέσεις, εσύ. Όπως συμπεριφέρεσαι, έτσι χτίζεται και η ταυτότητά σου. Δηλαδή, και έβαλες αυτό το πράγμα, ότι μπερδεύει. Είναι τρελό, είναι πολύ ωραίο όμως. Δηλαδή, η συνήθεια αλλάζει, ποια πιστεύεις ότι είσαι. Άρα εδώ έρχεται η δύναμη του μυαλού, Δηλαδή, πόσο πράγματα. δύναμη έχει το μυαλό για να σε κάνει να πιστέψεις ότι, ας πούμε, είσαι ο πιο πλούσιος ή ο άνθρωπος με την πιο πολλή αυτοπεποίθηση. Ναι. Καλά, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Είναι φοβερό. Και να σου πω κάτι, συγκλίνουν σε αυτό, όχι μόνο η ψυχολογία. Βλέπεις από τα ενεργειακά, από τις ενεργειακές προσεγγίσεις μέχρι τις ψυχολογικές, όλες οι προσεγγίσεις συγκλίνουν σε αυτό. Ακόμα και η χριστιανική και η θρησκεία λέει ότι ο Χριστός είναι μέσα σου. Έτσι, ναι, Αυτό ότι δηλαδή μπορείς. σημαίνει ότι κάνεις. Μπράβο. Αυτό λοιπόν, η συνήθεια δεν είναι πράξη, είναι ταυτότητα. Όσο δηλαδή αυτά τα οποία κάνεις, αυτό είσαι. Σωστά. Αν αλλάξει αυτά τα οποία κάνεις, αλλάζει την ταυτότητά σου. Γυμνάσαι 2 λεπτά, είσαι άνθρωπος που φροντίζει τον εαυτό του. Διαβάζει 2 λεπτά, είσαι άνθρωπος που διαβάζει βιβλία. Δηλαδή, η ταυτότητα οδηγεί στη συμπεριφορά, όχι η συμπεριφορά στην ταυτότητα. Πολύ ωραία. Και το τελευταίο, εδώ είναι το σμάκι, το ωραίο, λέει πώς να ξεπεράσει αυτή την αντίσταση του μυαλού, που σου λέει το μυαλό, βρεάσε μας τώρα που θέλει να περπατήσουμε, βρεάσε μας τώρα που θες να γυμναστούμε, βρεάσε μας να φάμε τώρα, βρεάσε μας που θες και να διαβάσουμε. Δηλαδή, φέρνει αντίσταση. Είναι η δυσκολία λοιπόν του να ξεκινήσεις. Κάνε κάτι τόσο μικρό που είναι αδύνατο να πει όχι ο εγκέφαλος. Δηλαδή. Ναι. Φαίνεται περίπου. Δηλαδή, θες να διαβάσεις ένα βιβλίο. Ναι. Άνοιξε τη σελίδα. Και θα διαβάσω μετά, λες. Μπορεί. Διάβασε μία σελίδα. Δεν σου κάνει βλάκα. Είναι τρομερός ο τρόπος που Περίμενε. Με αυτό το πρόβλημα που εγώ έχω. Πεινάω εκείνη την ώρα. Θέλω γλυκό. Αν για 2 λεπτά αντισταθώ, θα μου φύγει η αίσθηση της πείνας. Ή άνοιξε το ψυγείο, δες το φαγητό και κλείσει το ψυγείο. Δεν γίνεται, θα το πάρω. Έχω ακούσει και τις ιστορίες του μύρισέ το. Μην το φας, μύρισέ το. Καλό και αυτό. Μπορεί και να πιάνει. Μπορεί. Το δοκιμάσαι. Μια άλλη αίσθηση. Ναι. Τώρα το άνοιξε το βιβλίο, μην το διαβάσει, να μου πει τώρα τι αποτέλεσμα έχει. Έχει, γιατί βλέπει ένα βιβλίο κλειστό, σε κοιτάζει εκεί πέρα. Βλέπει τα σήματα. Θα σου πω εγώ τα σήματα για το δίπλωμα, εντάξει. Σε κοιτάνε. Δεν το έχει ανοίξει ακόμα. Σε κοιτάνε. Είσαι κάποια στιγμή θα το ανοίξω να το διαβάσω. Σε πληροφορώ ότι άμα κάτσει και ανοίξει την πρώτη σελίδα, την επόμενη φορά που θα βλέπει το βιβλίο, δεν θα λες δεν το έχω ανοίξει ποτέ, θα λες στην σελίδα. Ανοίξω δεύτερη. Είναι φοβερό το παιχνίδι που μπορεί να κάνει ο εγκέφαλος. Ακόμα και για περπάτημα. Θες να πας για περπάτημα, μην πας για περπάτημα. Ντύσου για περπάτημα. Καλό κι αυτό. Ναι. Είναι τόσο απλό, δηλαδή σου λέμε κάνε ξεγέλα στον εγκέφαλό σου. Ας το δοκιμάσει ο κόσμος και ας σου στείλει και σε ένα προσωπικά ένα μήνυμα να σου πει αν έπιασε αυτή η μέθοδος. Γιατί είναι πολύ ωραίο τρίκ που μπορεί να κάνουν και να το δοκιμάσουν. Και σαν ψυχολόγος θα σου στείλουν ένα μήνυμα να σου πει ο κόσμος αν πέτυχε. Με μεγάλη χαρά. Η νευροεπιστήμη γενικότερα αυτά τα στηρίζει στο 100%. Οπότε με μεγάλη χαρά. Θα περιμένω να μου πούνε, άνοιξαν το βιβλίο, αν φάγαν το δικό ή αν ντυθήκα για περπάτημα. Εγώ το έχω κάνει με το περπάτημα αυτό και με το νερό πάντως. Έπιασε. Τη θετική ψυχολογία. Έπιασε. Μετά σταμάτησε γιατί άλλαξε το πρόγραμμά μου. Εντάξει, θα το ξαναρχίσω. Αλλά είναι αυτό. Σιγά σιγά βάζει στόχους. Αυτό που είπε. Ναι. Κάθε μέρα 5 λεπτά. Μετά ήθελα μισή ώρα γιατί δεν μου φτάναν τα 5 λεπτά για παράδειγμα. Μπράβο! Μετά πορώνεσαι και πας πιο πολύ. Τέλεια! Ναι. Ντέμι μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, γλυκιά μου. Φιλάκια πολλά.